Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς φτιάχνουμε μία fan page στο Facebook για να μπορέσουμε να προωθήσουμε το προϊόν ή την υπηρεσία μας σε στοχευμένο κοινό. Ξεκινώντας, συνδέσεις το λογαριασμό σου στο Facebook. Αν δεν έχεις, μπαίνεις στο www.facebook.com και δημιουργείς πάρα πολύ εύκολα ένα λογαριασμό. Αφού πλέον έχεις Facebook, άμα θέλεις, στείλε μου ένα αίτημα αφιλίας για να τα λέμε πιο συχνά χρησιμοποιώντας τα κουμπιά στο κάτω μέρος αυτής της σελίδας που βλέπεις αυτό το βίντεο. Λοιπόν, είναι πανεύκολο να δημιουργήσεις ένα λογαριασμό. Και όπως είπα, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για να αναπτύξεις την επιχείρησή σου. Πάρα πολύ εύκολα. Πολλοί κόσμος, επίτρεψε μου την έκφραση, καίγεται πάρα πολλές ώρες στο Facebook παίζοντας διάφορα παιχνίδια, χάνει τον χρόνο του. Προσωπικά χρησιμοποιώ το Facebook 99% για επαγγελματικούς σκοπούς. Οπότε, πάμε πάρα πολύ γρήγορα να δούμε πώς φτιάχνουμε μια fan page. Άνοιξε μια καινούργια καρτέλα στο browser. Αυτός μπορεί να είναι ο Google Chrome, Mozilla, Safari, οτιδήποτε χρησιμοποιείς τέλος πάντων, και γράψε στην μπάρα εδώ πέρα ανέβρεσης Facebook Fan Page. Κατευθείαν θα σου δείξει αυτή την επιλογή. Create a page, κάθετος Facebook. Κάνουμε κλικ εδώ και επιλέγουμε δημόσιο πρόσωπο. Φυσικά εννοείται ότι κάνεις την επιλογή ότι δεν είσαι πραγματικά δημόσιο πρόσωπο, τουλάχιστον όχι ακόμα, γιατί πολύ σύντομα θα είσαι αν ακολουθείς όλες αυτές τις τεχνικές. Μπορείς να διαλέξεις οτιδήποτε θέλεις μέσα από εδώ. Εγώ θα βάλω το business person για παράδειγμα και εδώ θα βάλουμε ένα όνομα. Εδώ μπορείς να βάλεις το όνομά σου. Μπορείς να επιλέξεις καλύτερα, τώρα για αρχή, εφόσον δεν είσαι ακόμα δημόσιο πρόσωπο, όχι το όνομά σου ή τουλάχιστον όχι στην αρχή. Θα μπορούσες να βάλεις κάτι για τίτλο και στο τέλος το όνομά σου. Για παράδειγμα, αν ασχολείσαι με δικτυακό marketing, θα μπορούσες να βάλεις για τίτλο τη σελίδα σου έξτρα εισόδημα από το σπίτι. Εδώ θέλω να σου δώσω ένα μικρό tip, ένα μικρό μυστικό για να έχεις πάντα στο μυαλό σου οτιδήποτε και αν κάνεις στο ίντερνετ. Οι τίτλοι και οι λέξεις κλειδιά που θα χρησιμοποιείς πρέπει να βασίζονται πάντα στη λογική της απλής αναζήτησης. Να το κάνω πιο απλό. Σκέψου πως ψάχνεις εσύ κάτι στο ίντερνετ. Ας πούμε ότι ψάχνεις να αγοράσεις παπούτσια. Δεν πιστεύω ότι θα γράψεις στο Google για παράδειγμα θέλω άσπρα αθλητικά παπούτσια για τρέξιμο με κορδόνια και αερόσολα 45 νούμερο. Σωστά. Συνήθως θα γράψεις κάτι όπως αυτό. Αθλητικά παπούτσια για τρέξιμο. Και οι σελίδες που έχουν αυτές τις λέξεις κλειδιά θα εμφανιστούν στα αποτελέσματα και μέσα από εκεί θα βρεις αυτό που θέλεις. Δηλαδή, μπες στη διαδικασία πώς θα έψαχνες εσύ κάτι. Οπότε έτσι χρειάζεται να κάνεις το οτιδήποτε, έχοντας πάντα στο μυαλό σου πώς θα σε αναζητήσει αυτός που ψάχνει αυτό που εσύ προσφέρεις. Οπότε εδώ πέρα θα γράψω εισόδημα από Ιντερνετ με τον Γιάννη για παράδειγμα. Πατάω το κουμπί Get Started και ξεκινάω. Βέβαια τη σελίδα εγώ την έχω στα αγγλικά, εσύ αν την έχεις στα ελληνικά, όλα αυτά θα είναι στα ελληνικά. Εδώ πέρα γράφουμε μια σύντομη περιγραφή σχετικά με τη σελίδα μας. Ποιο είναι το αντικείμενο, τι μπορεί να βρει κάποιος μέσα στη fan page μας, πού θα το βοηθήσει. Εδώ πέρα μπορούμε να γράψουμε το link της σελίδας μας. Εισόδημα από το ίντερνετ. Εντάξει, τώρα τα English δεν τα υποστηρίζω ιδιαίτερα, αλλά για το παράδειγμα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό. Εδώ ρωτάει αν είμαστε όντως κάποιο δημόσιο πρόσωπο. Φυσικά επιλέγουμε προς το παρόν όχι. Save info και πάμε παρακάτω. Εδώ πέρα μπορούμε να ανεβάσουμε κάποια φωτογραφία από τον υπολογιστή μας, σαν φωτογραφία προφίλ. Ή να το προσπεράσουμε και να ανεβάσουμε μετά. Το προσθέτουμε στα αγαπημένα για να βρίσκουμε εύκολα τη σελίδα μας. Κάνουμε επόμενο. Σε αυτό το σημείο, αυτή τη διαφήμιση μην τη χρησιμοποιήσεις. Προσπέρασέ την. Πάτα το skip παράληψη και πηγαίνε κατευθείαν παρακάτω. Λοιπόν, είναι έτοιμη η fan page. Αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να τοποθετήσουμε μία φωτογραφία, τη φωτογραφία της κεφαλίδας ή αλλιώς header για επικεφαλίδα. Κάποιες πληροφορίες εδώ για τη χρήση. Και αυτή η φωτογραφία που μπαίνει εδώ χρειάζεται να έχει διαστάσεις 851 επί 315. Εδώ θα μου πεις και πώς θα γίνει ρε Γιάννη να μετράω τις διαστάσεις. Εδώ τώρα ξεκίνησα να μαθαίνω τα βασικά. Με βάζει να μετράω τώρα 851 επί 315. Λοιπόν, γι' αυτό είμαι εδώ φίλε μου. Για να σου δίνω λύσεις και για να σε κάνω να αισθάνεσαι ότι κοντά μου δεν χρειάζεται να ανησυχείς για τίποτα. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς πάρα πολύ εύκολα θα δημιουργήσουμε μια φωτογραφία για να βάλουμε στο header. Ένα πολύ καλό και δωρεάν προγραμματάκι με πανεύκολο χειρισμό για να φτιάχνεις επαγγελματικά γραφικά
είναι αυτό. Σημείωσέ το. Είναι το http picmonkey.com. Είναι δωρεάν το πρόγραμμα, πάρα πολύ γρήγορο, πάρα πολύ καλό. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλές μετατροπές σε γραφικά. Επειδή θα το χρησιμοποιήσουμε τώρα για τη fan page συγκεκριμένα, μπορείς να το επεξεργαστείς, να πειραματιστείς και να κάνεις διάφορα πράγματα. Λοιπόν, μας δίνει μια εικόνα εδώ. Μπορούμε να ανεβάσουμε κάνοντας upload. Μπορούμε να ανοίξουμε κάποια εικόνα από τον υπολογιστή μας, από Dropbox, από το Facebook κλπ. Υπάρχουν διάφορες δυνατότητες. Εγώ θα χρησιμοποιήσω αυτή την εικόνα για παράδειγμα. Τώρα, θέλω τις συγκεκριμένες διαστάσεις, οπότε πηγαίνω εδώ αριστερά, κάνω κλικ στο κουμπί crop και κατεβαίνω παρακάτω και βρίσκω αυτό που λέει Facebook Timeline. Ανοίγω, παίρνω εδώ, ωραία, κάνω κλικ στο κουμπί Apply, είναι έτοιμη η φωτογραφία στις διαστάσεις που θέλω. Και από εκεί και πέρα μπορώ να την πειράξω λίγο, όπως λέμε, με διάφορα είδη, διάφορα γραφικά. Τώρα σου δείχνω κάποια πραγματάκια που μπορείς να προσθέσεις. Υπάρχουν πλαίσια. Μπορείς να δώσεις υφή από διάφορες επιλογές που βρίσκονται εδώ. Αυτό μου φαίνεται πιο καλό. Γι' αυτό. Αυτό είναι τέλειο. Λοιπόν, κάνουμε apply. Η φωτογραφία μας είναι έτοιμη. Save. Save to my computer. Αποθήκευση στον υπολογιστή. Θα τη βάλω στην επιφάνεια εργασίας. Traffic for Success 3. Θα την ονομάσω Sample Image Timeline. Είναι έτοιμη. Πηγαίνω λοιπόν, επιστρέφουμε πίσω στη fan page μας. Κάνουμε κλικ στο κουμπί Add Cover, Upload Photo, Sample Image Timeline, άνοιγμα και η φωτογραφία μας είναι έτοιμη. Να κάνουμε αποθήκευση και είναι έτοιμη πανέτοιμη. Μπορούμε βέβαια χρησιμοποιώντας την επιλογή Text να επιλέξουμε κάποια γραμματοσυρά, Add Text και να γράψουμε κάτι. Εισόδημα από το Facebook, παράδειγμα. Μπορούμε να αυξομειώσουμε τις διαστάσεις του κειμένου, το μέγεθος της γραμματοσυράς, το χρώμα. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα και να κάνουμε έτσι, να δημιουργήσουμε επαγγελματικά γραφικά που σε άλλη περίπτωση θα χρειαζόταν να πληρώσουμε κάποιον για να μας τα φτιάξει. Κάνουμε τα γράμματα bold, αν θέλουμε. Τα αλλάζουμε χρώματα. Ok. Μπορούμε να τα αντιστρέψουμε, να τα γυρίσουμε το πάνω κάτω. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Ωραία. Λοιπόν, και ξανά κάνοντας save, αποθηκεύουμε την εικόνα και ούτω καθεξής. Οπότε γυρίζουμε πίσω και η φωτογραφία μας είναι έτοιμη. Λοιπόν, από εδώ και πέρα μπορείς εδώ πέρα να κάνεις διάφορες αναρτήσεις, να ανεβάζεις πράγματα. Εδώ υπάρχει το link μας, τις πληροφορίες και μπορείς να προσκαλέσεις τους φίλους σου είτε κάνοντας κλικ είτε βάζοντας τα email τους. Υπάρχουν πάρα πολλές δυνατότητες προώθησης της υπηρεσίας του προϊόντος σου μέσα από μια fan page και πάνω απ' όλα και ανέξοδα. Ωραία, είναι πάρα πολύ χαμηλό κόστος. Λοιπόν, add picture profile, take photo. Μπορείς να βγάλεις μια φωτογραφία τον εαυτό σου κατευθείαν ή να ανεβάσεις κάποια φωτογραφία. Οποιαδήποτε. Εγώ για το παράδειγμα ανεβάζω αυτήν εδώ αυτή τη στιγμή. Έτοιμο το timeline. Το ανεβάσαμε και με ένα απλό κλικ ανεβάσαμε τη φωτογραφία. Μπορείς να προσθέσεις, όπως είπα, οτιδήποτε. Και τώρα πάμε να σου δείξω κάτι super duper. Μια τεχνική που μπορείς να προωθήσεις τη σελίδα σου αν θέλεις. Δηλαδή για παράδειγμα
κάνοντας ένα post εδώ. Τσακ, βγήκε το link της σελίδας. Boost post μπορώ κατευθείαν να επιλέξω από εδώ σε ποιες χώρες ή περιοχές θέλω να διαφημιστεί. Μπορώ να το σβήσω αυτό αν θέλω. Και να γράψω Greece. Να γράψω Cyprus. Να γράφω την και έτσι. Ωραία, είμαστε. Μια χαρά. Από εδώ μπορώ να ρυθμίσω πόσα χρήματα θέλω να διαθέσω για αυτήν τη διαφήμιση. Ποιες ηλικίες να το βλέπουν, θέλω από 18 και πάνω μέχρι και 40 χρονών ή 50 χρονών, ό,τι θέλεις. Θέλω να το βλέπω όλοι, να το βλέπουν όλοι, θέλω να το βλέπουν μόνο άντρες, να το βλέπουν μόνο γυναίκες, τι ενδιαφέροντα να έχουν. MLM. Μου βγάζει ποιους ενδιαφέρονται για το MLM και μου δείχνει σε πόσο κοινό θα απευθύνεται η διαφήμιση μου. Ωραία. Μπορώ να επιλέξω σε τι νόμισμα. Κάνω κλικ, βάζω τα στοιχεία της κάρτας μου, η διαφήμιση είναι έτοιμη και προωθεί η fan page μου αυτή τη συγκεκριμένη ενάρτηση. Ωραία. Κάνω post και είναι έτοιμη. Τώρα, θα σου δείξω κάτι που όπως είπα είναι πάρα πολύ super τεχνική για διαφήμιση. Είναι ninja τεχνική για διαφήμιση. Είναι ένας τρόπος με τον οποίο μπορείς να διαφημίζεσαι ακόμα και αν δεν έχεις fan page. Αυτός ο τρόπος λέγεται dark post. Λέγεται σκοτεινή ανάρτηση. Επίσης, περισσότερη εις βάθος ανάλυση για το Facebook και για το Facebook marketing γενικότερα θα βρεις μέσα στο Traffic for Success Mastermind Group. Ωραία, όμως προς το παρόν θέλω πολύ σύντομα να αναφερθώ σε αυτό, στα dark post, στην άμεση διαφήμιση με μεγάλη απήχηση, σε κάτι που δεν το γνωρίζει πολύ κόσμο. Θα ξετρελαθεί, στο υπόσχομαι. Λοιπόν, advertising, create ads. Θα δημιουργήσουμε διαφήμιση. Θέλουμε να πάρουμε κλικ στην ιστοσελίδα μας ή να πάρουμε κλικ στη fan page μας, να πάρουμε like, οτιδήποτε θέλουμε να κάνουμε. Εγώ θέλω να κάνω μια διαφήμιση, ένα dark post που να παίρνω κλικ στο website. Γράφω εδώ, πάμε παρακάτω. Πατάμε το enter, έχει πάρει το link μέσα. Εδώ πέρα μπορούμε να τοποθετήσουμε διάφορες φωτογραφίες. Αν δεν έχουμε κάποια ήδη αποθηκευμένη φωτογραφία, μπορούμε να κάνουμε το εξής. Θα πάμε στο Google. Επιλέξουμε εικόνες. Και θέλω να βρω μια εικόνα που να έχει σχέση με παραλία. Beach. Τέλεια. Εργαλεία αναζήτησης. Και θέλω να έχει πολύ καλή ανάλυση, οπότε θα επιλέξω 2 ή 4 MP. Πάρω 2 MP. Και έχουμε πάρα πολύ ωραίες εικόνες εδώ. Θέλω να πάρω αυτή την εικόνα. Βγάζει κι άλλες. Αυτή είναι πάρα πολύ καλή. Ωραία. Οπότε προβολή εικόνας, δεξί κλικ, αποθήκευση εικόνας. Αποθηκεύω στην επιφάνεια εργασίας. Στο Traffic for Success αποθήκευση. Είμαι έτοιμος. Επιστρέφω πίσω στο Facebook, upload image. Παίρνω την εικόνα μου, κάνω άνοιγμα. Η εικόνα θα ανέβει. Μέσα είμαστε έτοιμοι. Μπορούμε να βάσουμε μέχρι 6 διαφορετικές εικόνες, τις οποίες το Facebook μπορεί να τις εναλλάσσει. Εγώ αυτή τη στιγμή για το παράδειγμα θα βάλω μόνο μία. Ωραία, η διαφήμιση μου θα είναι κάπως έτσι. Και έρχομαι εδώ για να δημιουργήσω ένα dark post. Μπορώ να επιλέξω Traffic for Success, βάλω Business Person, έχω αυτή τη φωτογραφία. Create page, ακόμα και αν δεν έχεις κάνει όλη αυτή τη διαδικασία να έχεις fan page, δημιουργείς ένα fan page τώρα, άμεσα μόνο για αυτή τη διαφήμιση. Χωρίς να έχεις ούτε έναν follower, χωρίς να έχεις ούτε ένα like, μπορείς να κάνεις στοχευμένη διαφήμιση. Traffic for Success. Ανακάλυψε το enter.
και μάθε 100% δωρεάν. Βάζω ένα μαγνήτη. Πώς να εισόδημα online. Boom. Έτοιμο. Και εδώ μπορούμε να βάλουμε ένα κουμπί, το οποίο να λέει download, sign up, learn more, book now, shop now. Εγώ θα βάλω το μάθε περισσότερα, learn more. Επίσης στο advanced options μπορώ να γράψω και εδώ πέρα κάτω κάποιο κείμενο. Τα πάντα για το online, για το marketing. Θα πω δωρεάν πέρασε για άμεσα αποτελέσματα εξάρτητα από κείμενο σου. Οκ, είμαστε έτοιμοι. Έτσι ακριβώς φαίνεται. Πέρα μας δείχνει ότι έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή η διαφήμιση θα εμφανιστεί σε πάρα πολύ κόσμο, περίπου σε 4.600.000 άτομα θα βλέπουν τη διαφήμιση μας. Όμως εμείς θέλουμε να το περιορίσουμε 18 με 50 θα βάλω. All Greece and Cyprus. Ωραία. Θέλω Ελλάδα και Κύπρος να βλέπουν. Τι γλώσσες να μιλάνε, Greek, ελληνικά. Και άλλα δημογραφικά στοιχεία, αν είναι παντρεμένοι, αν δεν είναι παντρεμένοι, αν είναι μορφωμένοι, αν δουλεύουν, αν δεν δουλεύουν. Μπορώ να επιλέξω να κάνω στόχευση της διαφήμισής μου εκεί ακριβώς που θέλω. Είναι απίστευτο. Τι ενδιαφέροντα έχουν αυτοί οι άνθρωποι. Άνθρωποι που ενδιαφέρονται για το internet marketing. Boom. 219.034. 1.440 σε Ελλάδα και Κύπρο ενδιαφέρονται για το internet marketing. MLM. 1.620. Με αυτόν ακριβώς τον τρόπο μπορώ να ξεκινήσω και να προσθέτω εταιρείες. Βάλω την Herbalife για παράδειγμα. Από Ελλάδα και Κύπρο. Ποιοι έχουν στο Facebook ότι ενδιαφέρονται για την Herbalife. Γίνανε 74.000 αυτοί που θα δουν διαφήμιση μου. Και με αυτόν τον τρόπο συνεχίζω. Τι συνήθειες έχουν αυτοί οι άνθρωποι. Ταξιδεύουν, χρησιμοποιούν φορητές συσκευές, τι κάνουν, τι επαφές έχουν, οτιδήποτε. Επίσης υπάρχει και μια ακόμα επιλογή εδώ, το Advanced Connection Targeting, που θα αναφερθώ μέσα στο Traffic for Success Mastermind Group, στο οποίο υπάρχει τρόπος να κάνουμε retargeting μέσα από το Facebook. Είναι απίστευτο, πραγματικά απίστευτο. Λοιπόν, εδώ πέρα μπορούμε να ορίσουμε το ημερήσιο budget, πόσα θέλουμε να δίνουμε. Μπορούμε να βάλουμε 1 ευρώ, μπορούμε να βάλουμε 2 ευρώ, παράδειγμα. Να τρέχει από τώρα, να ξεκινήσει η διαφήμιση και να τρέχει μέχρι να τη σταματήσουμε, ή να σετάρουμε εδώ πότε να ξεκινήσει και πότε να σταματήσει. Έχουμε πάρα πολλές επιλογές. Μπορούμε να πληρώνουμε για κάθε κλικ ή να πληρώνουμε για τις εμφανίσεις. Εγώ θα βάλω για το κλικ και θέλω για κάθε κλικ να μου παίρνει 0,9 ή 10 cent. Μόλις κάνω κλικ το place order, θα ελεγχθεί η διαφήμιση μου. Το έχουμε κάπου εδώ, βέβαια δεν θα το συνεχίσω γιατί ήδη τρέχω τις διαφημίσεις μου. Ερχόμαστε εδώ και μας ζητάει να καταχωρήσουμε την κάρτα μας ή PayPal. Οπότε ή αν έχουμε κάποιο κουπόνι, βάζουμε τα στοιχεία μας, κάνουμε κλικ και η διαφήμιση μας ξεκινάει. Είναι τόσο απλό. Αυτό με το fan page, αυτό με το dark post, να σου υπενθυμίσω ότι είσαι από τους πρώτους που μαθαίνεις για τα dark post στην Ελλάδα, ακόμα και σε ολόκληρο τον κόσμο ελάχιστοι τα χρησιμοποιούν. Πάμε να συνεχίσουμε την εκπαίδευση.